Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι όχι μόνο δεν δημιουργούσαμε καινούργιο κεφάλαιο, αλλά τρώγαμε και από το υφιστάμενο. Πόκειται σε κάποιο κίνδυνο. Δηλαδή, η Εθνική Σύνταξη υπόκειται στο δημοσιονομικό κίνδυνο. Το που γίνεται είναι ότι για ολόκληρο το σύστημα ο κίνδυνος είναι χαμηλότερος και αυτό είναι κάτι πάρα, πάρα πολύ σημαντικό. Αυτά με τη σειρά τους έχουν και δευτερογενή αποτελέσματα στο δημοσιονομικό χώρο. Ήταν να επενδυθεί μέσα στην ελληνική οικονομία. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια, στα διανεμητικά συστήματα κοινωνικής ασφάλειας, όπως αυτό που έχουμε σήμερα, οι εισφορές των εργαζομένων χρηματοδοτούν τις συντάξεις των συνταξιούχων. Είναι εύλογο λοιπόν ότι τα συστήματα αυτά πότε δουλεύουν καλά? Δουλεύουν καλά όταν έχουμε πολλούς εργαζόμενους, λίγους συνταξιούχους. Αρχίζουν και έχουν προβλήματα όταν η σχέση αυτή αναστρέφεται. Και όπως σας είπα προηγουμένως, η σχέση αυτή έχει αναστραφεί και μάλιστα με δραματικό τρόπο στην Ελλάδα. Τώρα, παρόμοια προβλήματα δημογραφικής γύρανσης δεν είχε μόνο η χώρα μας. Είχαν όλες οι αναπτυγμένες χώρες. Στις περισσότερες από τις χώρες αυτές, όταν έγινε αντιληπτή η έκταση του προβλήματος και τον κίνδυνο που η δημογραφική αυτή εξέλιξη εκπροσωπούσε για τα συνταξιοδοτικά συστήματα των χωρών τους, αυτό το πράγμα που έκανε ήταν ότι ενίσχυσαν ή δημιούργησαν κεφαλαιοποιητικά κομμάτια στο ασφαλιστικό του σύστημα. Γιατί το έκαναν αυτό το πράγμα? Γιατί τα κεφαλαιοποιητικά συστήματα είναι πολύ, πολύ λιγότερο εκτεθειμένα στο δημογραφικό κίνδυνο από ό,τι είναι τα διανεμητικά συστήματα. Όταν στο Υπουργείο Εργασίας γράφαμε τον νόμο για τη νέα επικουρική ασφάλιση τον προηγούμενο χρόνο, βασικό σημείο του προβληματισμού μας ήταν ποιος φορέας θα αναλάβει την υλοποίηση ενός τέτοιου εγχειρήματος, να φέρει και να εγκαθιδρύσει το νέο συνταξιοδοτικό σύστημα. Γιατί ακριβώς η επιτυχία ενός συστήματος εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από τις δομές, τις διαδικασίες και φυσικά από τους ανθρώπους πίσω από το ίδιο το σύστημα. Και φυσικά όταν είπαμε στους πολίτες ότι φέρνουμε ένα σύστημα που έχει πετύχει σε προηγμένες κοινωνικοασφαλιστικά χώρες, δεν μπορούσαμε παρά να έχουμε λάβει υπόψη μας τις αρχές πάνω στις οποίες αυτές οι χώρες έχουν δομήσει τους αντίστοιχους φορείς τους. Και θα φέρω για παράδειγμα τη Σουηδία ή τη Δανία. Και οι αρχές αυτές είναι διαφάνεια, εταιρική διακυβέρνηση, ανεξαρτησία, διάκριση αρμοδιοτήτων και εξουσιών και λογοδοσία. Ήδη λοιπόν στον ίδιο το θεμελιακό νόμο της επικουρικής, τον 4826-21, περιγράφονται με σαφήνεια στα επιμέρους κεφάλαια του νόμου η οργάνωση, το σύστημα διακυβέρνησης, η στελέχωση και η λειτουργία του νέου Ταμείου Επικουρικής Ασφάλισης του ΤΕΚΑ. Άρα ήδη από τον ίδιο το νόμο έχουμε βάλει τα θεμέλια για το πώς αυτό το σύστημα θα δομηθεί και θα λειτουργήσει.